Σήμερα κάνουμε οσομπούκο μιλανέζε με πουρέ πατάτας. Καλημέρα, είμαστε εδώ με τον φίλο μου τον Αντώνη. Θα ετοιμάσουμε μια καινούρια συνταγή. Οσομπούκο λοιπόν θα κάνουμε σήμερα με πουρέ πατάτας. Ένα πιάτο που το σκεφτόμουν αρκετό καιρό για να το ετοιμάσω. Καινούρια ποδιά σήμερα. Είμαστε στη Γαλλία. Κοιτάξτε εδώ. Θαύμα, θαύμα, θαύμα. Ο φίλος μου ο Αντώνης, εδώ μαζί σήμερα, θα μαγειρέψουμε παρέα. Καλημέρα λοιπόν για μένα. Ελπίζω να γίνει ένα πολύ καλό φαγητό. Το σωστό φαγητό, Αντώνη. Ναι. Το κρέας μας, το οσομπούκο, βλέπετε, πολύ ωραίο. Το κόκαλο στη μέση. Το αλατίζουμε. Ρίχνουμε το πιπεράκι μας και το αλευρώνουμε. Το αλευρώνουμε για να δημιουργήσουμε μια ωραία κρούστα και ένα ωραίο χρώμα κατά το ψήσιμο. Ζεστή φωτιά, λαδάκι, ρίχνουμε και το βούτυρο. Ροδίζουμε καλά το κρέας μας από όλες τις πλευρές του, έτσι ώστε να πάρει ένα πολύ ωραίο χρώμα. Εξαιρετικό χρώμα. Το βάζουμε στη χύτρα μας για 45 περίπου λεπτά. Ετοιμάζουμε τα λαχανικά μας. Κόβουμε το καρότο μας. Καρεδάκι. Το ετοιμάζουμε. Ετοιμάζουμε το σέλινο. Σέλερι είναι για την ακρίβεια. Το κόβουμε και αυτό σε λεπτά κυβάκια. Κόβουμε και ένα κρεμμύδι. Ψιλοκομμένο και αυτό. Και τα λαχανικά μας είναι σχεδόν όλα έτοιμα. Ζεστό τηγάνι. Λίγο λαδάκι. Βούτυρο. Βάζουμε μέσα τα υλικά μας, το καρότο μας, το κρεμμύδι, το σέλερι και τα αναμειγνύουμε όλα μαζί. Το πελτέ μας, μια κουταλιά πελτέ, κόκκινο κρασί και βάζουμε και ντομάτα σάλτσα. Όλα μαζί τα δίνουμε μια βράση. Προσθέτουμε το μπουκέτο των μυρωδικών και σε 45 λεπτά είναι έτοιμο. Αφαιρούμε το μπουκέτο και βλέπετε τι ωραία έχει ψηθεί. Φανταστικό το κρέας. Τοποθετούμε το κρέας σε μια πιατέλα. Πάρα πολύ ωραίο το πιάτο μας. Το βλέπετε. Είμαστε έτοιμοι τώρα να στήσουμε το πιάτο μας. Έχουμε ετοιμάσει τον πουρέ μας. Τον βάζουμε στο πιάτο μας. Προσθέτουμε και το κρέας. Έτοιμο. Το πιάτο μας, το βλέπετε. Ωραίο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Εξαιρετικό, παιδιά. Τέλειο. Παιδιά, άντε γεια. Άντε γεια, φύγαμε. Καλή συνέχεια εύχομαι. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με καινούριο βίντεο. Γεια σας. Και καμιά εγγραφή, παιδιά, γιατί έχουμε μείνει πίσω. Πάμε. Οσομπούκο λοιπόν, μιλανέζε, με πουρέ πατάτας.